Καλησπέρα, μητέρα. Βρε, καλώς τον. Καλώς σας βρήκα. Πού γυρνάς εσύ πάλι? Πήγα για μπασκετάκι με τα παιδιά. Ποια παιδιά, καλέ? Όμηρο δεν γράφεις αύριο? Με τα γνωστά παιδιά, ρε μα. Το Σούλα, το Σότο, το Χάτζι. Σιγά μην πήγες και με τον Μπάμπη το Σουγιά. Το πρώτο μέρος της ερώτησης απαντήθηκε. Γιατί ρε μα, κρεμάλα παίζουμε. Όμηρο σου λέω, παιδάκι μου, πότε γράφεις? Α, Πολύ ωραία. Μέχρι το Ωμέγα έχουμε άλλα 24 γράμματα. αύριο γράφω. Εντάξει, περνάω. Ναι, ωραία. Περνά η Μέλισσα. Τι είναι αυτό? Τίποτα, άστο, ένα αρχαίο τραγουδάκι. Είδες, στα λόγια μου έρχεσαι. Τι θα κάνω τα αρχαία? Θα πάω να πιω καφέ με τον Όμηρο ή θα παίξω μπάλα με τον Πλάτωνα? Δεν θα μου χρειαστούν πουθενά. Ρε Μάνο, μη μου φέρνεις αντιρρήσεις. Εγώ στις εξετάσεις διάβαζα όλη την ημέρα. Και μιλάς στους πελάτες σου στα αρχαία? Όχι. Είδες, πάλι δίκιο έχω. 1-0. Μανολάκι, οι γνώσεις είναι γνώσεις. Τέλος. Τέλος όχι σε μένα. Μέχρι και η Βουγιουκλάκη στις ταινίες της κουάν έπαιζε. Él tiene esta mejanodalidad του και μου μάθανε να κουνκάν. Σιγά μην έπαιζε και κουάξ. Κουνκάν, παιδί μου. Τι είναι πάλι αυτό το κουνκάν? Άστο, δεν χρειάζεται να ξέρεις. Άστο, θα το μάθω εγώ. Θα μπω στο chat. Ποιο τσάτ είναι πάλι αυτό? Δεν πιστεύω να σε παρασύρουν πουθενά. Ας καλά ρε μα. Chat GPT. Γίνεται και σκονάκι στις εξετάσεις. Τώρα θα παίξουμε την κρεμάλα που λέγαμε.